Προχωρήστε λοιπόν. Κύριε Πολακάκη. Κύριε Δήμαρχε, αυτό που παρατήρησα στο site του Δήμου, το glyphada.gr, που ενημερώνονται όλοι οι συμπολίτες μου, υπήρχε ένα μπάνερ πάνω αριστερά στην οθόνη που ακουμπώντας τον Κέρσορα πάνω έβγαινε όλος ο τοπικός τύπος της Glyphada με τα έντυπα μέσα και τα ηλεκτρονικά μέσα. Διαπίστωσα ότι αυτό έχει φύγει από το site του Δήμου. Δηλαδή, οι συμπολίτες μας δεν μπορούν να ενημερωθούν για τα τρέχοντα θέματα και δεν υπάρχει, και προσπάθησα να το βρω δηλαδή κάπου αλλού και δεν το βρήκα. Πέστε μας, θα ήθελα να μας πείτε τελικά, υπάρχει, το βγάλατε για να το ξαναφτιάξετε, τι, το βγάλατε εντελώς, γιατί αυτό συνιστά φήμωση του τύπου. Δηλαδή, άμα δεν σας αρέσουν κάποια site, αυτά που λένε, τα βγάζετε. Κατεβάσατε δηλαδή από το glyphada.gr, βέβαια, τον έντυπο και τον ηλεκτρονικό τύπο.